Τα παιδιά που βλέπετε είναι ο Νίκος η Κατίνα και ο Νίκος του αδερφού μου. Παίζουν έξω στο σπίτι του αδερφού μου. Εδώ που βλέπετε είναι ο Μπαρμπανίκος, ο Ροβάτσος και η Θεία Γεωργίτσα. Απάνω στο Ροβατσέο στην πολυκατοικία. Το σημείο αυτό είναι στα μισά του δρόμου του χωριού μας, η γυναίκα μου, τα παιδιά και ο ταξιτζής. Ο ταξιτζής, ο Γιώργης από το Κυπαρίσι. Εδώ στο σπίτι μας απ' έξω η γυναίκα μου έχει βάνει μπουβάδα. Πλένει και απλώνει τα ρούχα. Στη στάση που βλέπετε είναι η Θεία Βιτορία, η Μαρίνα, η Κατίνα και ο Νικολάκης. Τα δύο αγαπημένα μου παιδιά, ο Νικολάκης και η Κατίνα, είναι στο δρόμο του χωριού μας και περπατάνε να μάθουν το χωριό. Έλα Νικολάκη, έλα. Μπράβο Κατίνα μου, μπράβο. Έτσι σε θέλω. Εδώ που βλέπετε είναι η Μαρίνα. Το μέρος αυτό που βλέπετε είναι οι μάντρες του χωριού μας. Είναι, βλέπετε, άνοιξη, πρασινάδα και ολομορφιά. Το παίρνουμε λίγο σιγά σιγά για να το απολαύσουμε μια για πάντα. Η τούρλα της Φρέγγας. Να και το λάλο. Ας αγναντώσουμε από μακριά την Κολοχέρα. Μερικά σπίτια από το χωριό μας. Το Παραβασπά στάθη το σπίτι. Τα Δημαίικα. Η παλιά μας γειτονιά. Παλιά και αγαπημένη. Εδώ θέλουμε να σκάψουμε, να βάλουμε τα μαρουλάκια μας. Να και ο Νικολάκης θέλει να με βοηθήσει. Έλα μπαμπά να σε βοηθήσω, μου λέει. Φιαματίνα ή αρκούδανα, όπως τη λέμε στο χωριό. Με βοηθάει να φυτέψουμε τα μαρούλια. Εγώ βγάλω τα χωτάρια και τα πετάω απ' έξω. Ο Μπότης του Μπαρβαλιά και ο Θοδωρής του Μπαρβαντώνη, ο ταξιτζής. Τα μαρούλια τα βλέπουμε και τα... Εδώ εδώ είμαστε στο γάμο του Γιώργου του Κόκορη, του Μπαρβαντώνη. Την κοπέλα, όπως σας έχω πει, μας την έκλεψε, την έφερε στο χωριό και σήμερα γίνεται ο γάμος. Ο Νικολάκης, εδώ είναι τα όργανα. Εδώ πέρα τα όργανα μας αρχίζουν και παίζουν για τη νύφη μας. Εδώ που βλέπετε είναι η Ματίνα του Παραμιχαλάκη, του Φούρκα, όπως τον λέμε στο χωριό. Ορισμένα άτομα, καλεσμένοι του γάμου, απ' έξω από το σπίτι του Παρβαδόνη. Έχουμε και ωραίες κοπέλες στο χωριό μας, όπως βλέπετε. Τα όργανα παίζουν τα τσιγκάνο, επειδή έχουμε και την ατσιγκάνα, όπως βλέπετε. Χατήρι της, τα όργανα παίζουν αυτό το τραγούδι. Ο Παναγιώτης ο Κοτσικόλιας και άλλοι από το αγαπημένο μου χωριό. Πάμε την ύφη στην εκκλησία να σε βανώσουμε. Να και αγαπημένος μας ο Θοδωρής ο Φρυτιλάκος, ο άνθρωπος της διασκέδασης του χωριού μας.
Όχι στο σπίτι του Μπαρμπαντώνη, τα όργανα παίζουν τα βιολιά για να διασκεδάσουμε όλοι μας μαζί. Και Ματίνα η αρκούδαινα τρέχει για να προλάβει κάτι. Γεια σου Νιόνιο με τα ωραία σου. Παίξε το βιολάκι σου. Να κινήφει εδώ με τον γαμπρό και με τον κουμπάρο. Ο κουμπάρος είναι ο Γιώργος του Ηλίας Κόκορης, ο καπετάνιος. Η νύφη και ο γαμπρός και μερικοί του χωριού. Ο Παναγιώτης ο Παβελάκος, όπως βλέπετε, χορεύει την νύφη. Γεια σου Νιόνιο. Και εδώ τα παιδιά μου απ' έξω στο σπίτι και του Παναγιώτη του Ηλία ο Γιαννάκης, αλλά τα όργανα ξεκολουθούμε από το Βρωμελάκι να τα ακούμε ακόμα. Εδώ πέρα που βλέπετε είναι ο Γιάννης, ο Μπέλας και ο Παναγιώτης ο Μπέλας και η γυναίκα μου. Ήρθανε, μια και ήρθαν ανθρώποι στην Ελλάδα, ήρθαν να δω τη μάνα μου και τους ευχαριστώ για την εκτίμηση της μάνας μου πάρα πολύ. Εδώ είναι μια τοποθεσία της Ρησιάς, όπως βλέπετε. Εδώ πέρα βρισκόμαστε στις καμάρες. Με το εμψιό μου το πότι σφάξαμε το κατσικάκι. Ο γαμπρός μου ο Βασίλης το δέρνει για να το φάμε να διασκεδάσουμε. Βλέπεις εκεί τη χαρά που ήρθαμε σήμερα και τους είδαμε και να περάσουμε 2 μέρες μαζί. Η γυναίκα μου, η ανιψιά μου, το τομαράκι το βγάναμε. Είναι έτοιμο για το τηγάνι. Εδώ πέρα όπως βλέπουμε η στάνη, τα γιδάκια μας. Αυτά είναι τα γίδια του γαμπρού μου. Όπως βλέπετε είναι γίδια τα παιδιά μου. Να και το μικρό το κατσικάκι, το πιάσε ο Νικόλας. Πιάσε το Νικόλα. Μπράβο, προχώρα λιγάκι. Η γιδίτσα. Ας τον Νίκο, το πήρε η μαμά του. Έλα Νίκο να ανεβείς απάνω στο τραΐ. Ο Νίκος δεν θέλει να ανεβεί γιατί το φοβάται. Εδώ είναι ο ανιψιός μου Γιάννης που φυλά τα στέρβα. Ο γαμπρός μου ο Βασίλης πιάνει τα τυριά. Η ανιψιά μου η Ιωάννα και η αδερφή μου εδώ τυροκομάει έτοιμη και με ζήθρα να τη φάμε. Εδώ όπως βλέπετε αυτό το χωριό είναι ο Άγιος Δημήτρης. Και πέρα το μέρος που βλέπετε γεννήθηκα εγώ. Το χωριό της μηνάς μου, ο Άγιος Δημήτρης. Και τα γίδια που είδατε είναι του Τάσου Βουζέλα. Εδώ εγώ και η νονά μου κουβεντιάζουμε όξω στο σπίτι. Τα παιδιά μου, η αδερφή μου και η ανιψιός μου. Βαράτε τη θεία, βαράτε τη, μπράβο. Εδώ πάμε για τα... Το σημείο της Ρησιάς, η αγορά της Ρησιάς.
τα κουλουρέικα. Αλλά τώρα πρέπει να φύγουμε. Εδώ πέρα είμαστε όξω στην εκκλησία, τα πιστάματα. Και Μητσολιάπωνα ξεχωρίζει από όλες. Και Διαμάντο, ο Γιώργος του Παραστάθη, ο Παναγιώτης, η Γρέγινα με τη Μαρία του Νικοτσέπη του κράνε τα αυγά. Χριστός Ανέστη. Γεια σου. Δεν ακούω εκεί, καταλαβες. Ούτε μουρμούρα. Γεια σου Θιαμίτενα. Γεια σου Πυριδούλα. Και όμορφος κοπέλος του χωριού μας. 3 κούκλες. Τα παλικάρια. Γιάννης και Παναγιώτης. Γεια σου Γιάννη, γεια σου Μπότη, γεια σου ρε φίλε. Πρόσεξε γυναίκα, μη σου σπάσουν τα αυγά. Θέλουμε να τους ανοικήσουμε. Έλα Θοδωρή. Και το σπίτι του Παρβαμίτσου λάμπει. Παρβαμίτσος λείπει. Ο Παναγιώτης και η Παναγιώτα. Να και ο Βαρβανίκος. Γεια σου Βαρβανίκο. Με τον πόντι. Ο Κώστας του Βαρβαστάθη. Χαιρετάκι λέει το Χριστός Ανέστη. Εν τω μεταξύ έχει τη βάφτιση της κόρης του. Το όνομα Βιτορία. Τον χαιρετάνε όλοι να χαίρεται το όνομα. Έλα Θεία Βενέτα με το γιο σου. Να σε καμαρώσουμε. Γεια σου Γιάννη Λεβέντη. Ναι πίτσα, βάλ' το εδώ πέρα. Έτσι καλό είναι. Ευχαριστώ και τη γυναίκα μου. Καλώς η Μαρίνα μας. Γεια σου Θιαμίτσενα με τα ωραία σου. Το ξέρουμε, έχεις δίκιο, αλλά τι να κάνουμε που φύγαμε. Αν ήμαστον, θα τρώγαμε και θα πίναμε, θα λέγαμε και τα καντιλάκια. Τώρα είμαστε όξω στο σπίτι του Παρβαστάθη. Στη βάφτιση που έκανε της κόρης του ο Κώστας, όπως σας προείπα προηγουμένως. Χορεύουμε και διασκεδάζουμε. Θέλουμε και τη μουσική μας. Όπα για να χορέσουμε. Γεια σου Θοδωρή Φρυτιλάκο. Να βάλουμε ωραία μουσική, να χορέσουμε και να τα σπάσουμε όλα. Γεια σου ρε φίλε. Το τραγούδι που σου αρέσει ρε φίλε, το ξέρω. Γι' αυτό το βάλουμε. Όλα για σένα ναι. Γεια σου Μπαρβανίκο. Όπα, απόψε θα τα κάψουμε. Θα τα κάψουμε τα πιστάματα όλα. Γεια σου Μπαρβανίκο. Βλέπεις τη μουσική βάνει ο Κώστας. Περίφημη, όμορφη και ωραία. Εδώ το λένε πιστάματα. Μικρό χωριό, αλλά το πιο όμορφο απ' όλα. Τώρα έχουμε και τη λάσπη. Έχουμε και δουλειά. Γεια σου Θοδωρή, θέλω να δω τα πράτα σου. Γεια σου Γιώργο Αντρομηδά. Και τη μουσική μας μουσική. Η δουλειά δουλειά, αλλά και η διασκέδαση που λένε και οι πισταμιώτες. Γεια σου Γιώργο, το φτιάρι και το μαγνητόφωνο δίπλα.
Βαραποστόλη, δώστε, κάνε μια φιγούρα Βαραποστόλη να σε χαρώ. Μια φιγούρα όμορφη, μπράβο, έτσι σε θέλω. Θερίο είσαι, Ηρακλής σκέτος. Να το και το γράφει, Ηρακλής τσιμέντο. Καλώς τον και τον Αργολάβο. Έλα Αργολάβο, τι κάνω, δεν βλέπεις τι κάνω, μούτσωσέ με. Βαραποστόλης κουβαλάει πέτρες. Ο Νικολάκης και ο Σωτήρος. Όπα και τα γιδάκια, ξαναπήγαμε, βλέπεις τις καμάρες. Δεν ευχαριστηθήκαμε την πρώτη φορά και ξαναπήγαμε πάλι. Να και το σκυλάκι. Έλα και το σκυλάκι. Έλα να φάμε λιγάκι γάλα. Έλα να ταΐσουμε και τον Νίκο. Έλα Νίκο. Μπράβο να μεγαλώσει όπως μεγάλωσα και εγώ. Έλα Νίκο πάλι. Μπράβο καλό μου παιδί. Όπου πάμε κουβαλάμε και τη μουσική. Πλύνε Παναγιώτη τα χέρια. Μπράβο, βλέπεις τον Νίκο κουβαλάει τα ξύλα. Όπα και τα παλικάρια, εδώ είμαστε εμείς. Θα τα σκάψουμε τα μπέλια, το πάμε και το τάξαμε μόνοι μας με το φίλο μας το Θοδωρή το Φετιλάκο. Νίκο παραμέρισε, θα σε χτυπήσω με την τσάπα. Γεια σου ρε φίλε, σκάφτω γιατί το φάγανε τα χορτάρια. Έτσι θέλω να σε βλέπω, θερί ολόκληρο. Γεια σου ρε φίλε. Θοδωρής ο Φετιλάκος. Μιχαλάκης Φούρκας, κάβει και αυτό στα μπέλη του. Γεια σου Παραμιχαλάκη. Ναι Παραμιχαλάκη. Εδώ Παρβαγιάννης ο γιαδί μας. Λυκειωμένος αλλά θερίο. Όπως βλέπετε τα μπέλη δεν τα αφήνει χέρσο. Θερίο ο Παρβαγιάννης. Γεια σου Παρβαγιάννη, γεια σου Μπάρμπα. Και μία πλευρά από το μέρος του χωριού μας. Το θερίο Κοτσικόλιας. Σκάβει τα μπελάκι του. Γεια σου ρε φίλε, σκάφτο ρε. Σκάφτο να πιούμε κρασάκι ρε. Θα μεθύσουμε φέτο. Άντε γεια σου. Βαθιά την τσάπα, Κοτσικόλια βαθιά. Και όπως βλέπετε ο Αρκούδης κατά όνομα Γεχάρη. Μια τσαπιά 1 μέτρο. Και ο μόνος που κάνει κουκούρια στο χωριό, στα μπέλια. Ο Αρκούδης, ο Παναγιώτης Κόκορης. Φτιάνει τα χέρια του και κοιτάξτε πόσο έκανε για μία ημέρα. Δεν ξέρω τι ώρα ξύπνησε το πρωί, αλλά αυτό που βλέπετε το έκανε όλο σήμερα, όπως μου είπε μόνος του. Φτύνει τα χέρια του, πιάνει την τσάπα και τα μπέλη το έφαγε. Θα πάμε και στην εκκλησία. Θα χαιρετήσουμε και τους ανθρώπους. Γεια σου Μπαρμπατά Συμπέλεση. Μπαρμπατάς Τασκίτσος. Παναγιώτης Ρωμελιώτης. Γεια σου γυναίκα. Σήμερα πανηγυρίζουμε. Ο παπάς του Χάραγος, κάπου μας θυμάται και αυτός.
Αυτό το χωριδάκι που βλέπετε το λένε Πιστάματα. Μικρό χωριό, οι άνθρωποι είναι φιλήσυχοι, καλοί άνθρωποι. Γυρεύουμε να το κρατήσουμε το χωριό καθαρό για να είναι καλύτερο από τα άλλα και το έχουμε πετύχει. Λοιπόν, θα σας δείξουμε τώρα μερικές τοποθεσίες από το χωριό μας. Καταρχήν σας δείχνουμε τα αμπέλια. Τα αμπέλια που βλέπετε είναι ο Μπαρμπαμίτσο Λιάμπης, ο οποίος εκεί πολεμάει να το καλλιεργήσει. Μπαρμπαμίτσος Λιάμπης. Η τοποθεσία που βλέπετε τη λέμε Παλιοστάνη. Είναι αυτές που βλέπετε δημοσιά είναι οι Βόγες, οι οποίοι πάει στο Χάρακα ο δρόμος. Τώρα θα δείχνουμε το Σιόμπολο και το Μήλο στα Λακώματα. Είναι και αυτό ένα παλαιός μήλος. Το Κοτρώνι και τη Μεγάλη Τούρλα. Εκεί πέρα που τα βλέπετε, τα βουνά. Τούτο που βλέπετε μπροστά μας είναι η Μεγάλη Ρίζα και ο Κάμπος. Εκείνο που βλέπετε είναι το κοκορέτσι στα καταφύκια. Το ραγέζι είναι αυτό και η τούλα του ραγεζιού απάνω εκεί. Τώρα σας δείχνουμε το όμορφο σχολείο του χωριού μας. Μερικές γυναίκες από το αγαπημένο μας χωριό. Μου φοβηθούνε. Όπως βλέπουμε Φιαλιού, η αγώνα της, Φια Διαμάντο, τα παιδιά μου, η Φια Μαργαρόνα και θέλω να με κοιτάξει, Μπαρμπαντώνης, ο γραμματέας αναγραμμάτων και η νύφη του Μπαρμπαντώνη. Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να ξεχάσουμε το παλιό μας έρθιμα, η ανέμη μας. Να τη βλέπουμε που γυρίζει γύρω γύρω και του δουλεύει η Φια Διαμάντο. Αισθάνομαι πολύ χαρούμενος αυτή τη στιγμή που είμαι μαζί με τους αγαπημένους μου πατριώτες, όπως τους σύστησα προηγουμένως. Εδώ ο Μπαρμπαντώνης, ο παλιός μας ο Πάνης, θα μας πει ένα μικρό παραμυθάκι. Δεν είχα και πολλά, κανένα 150. Είχα και μια γιαγιά μου, ήφερνε ψωμί στη στάνη. Τη σηκώνω το φουστάνι, τη βλέπω το καρακατσάνι, μαυρομούστακο μου βάνει. Μπράβο Μπαρμπαντώνη, ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε καλά παιδιά, πηγαίνουμε στο σχολείο στο Χάρακα. Σας ευχαριστούμε όλους σας. Όλο, μην το τραβάς όλο. Τροκάνι να σου δώσω. Να βαρέσει το τροκάνι, να. Καλά είναι να το βαρέσει και το τροκάνι, αλλά πιο καλά είναι να βαρέσει την καμπάνα. Σωρό. Να σας δουν τα παιδιά να είσαστε όμορφοι. Κατερίνα, κάτσε καλά. Γιατί, μάνα? Καλά είναι, να κάτσουμε βέβαια. Έτσι, αμή. Τα γίδια δεν τα αρμέξατε σήμερα. Δεν τα αρμέξατε. Τα κακόμοιρα και εκείνα. Έτσι μείναν άρμεκτα. Μπαρμπαντώνης πού είναι? Πού δεν πήγε? Στον κότρο. Πονίκος, όποπο. Να, και ο παππούς θα τον κόψει. Να το... Τον παππού θα κόψει. Τον παπά θα κόψει, για να δεις. Να μην... Πολύ στην ταινία. Δεν το θυμάται να το δει. Θυμάσαι πως το λένε? Είπε του Γιώργου τα λουκάνικα. Τα λουκάνικα. Για πες το. Δεν το θυμάται τώρα να το δει. Τι είσαι, έχει ξεχάσει. Για πες κάτι παππού. Πες σε μια κουβέντα, μην τα έψιλο. Ό,τι και να είναι, άστον ένα κουβεντιάσιο. Το τροκάνι με το μεγάλο, του Μπαρμπαντώνη. Του Μπαρμπαντώνη, αν το... Κατερίνα.
Ελάτε, ελάτε. Είμαστε τραπέζι, είμαστε παγόνι, είμαστε λυκοί, είμαστε γραμμοί. Που με γράφει προστοχή, είναι το λεκάνι που βρέθηκε. Και απάνω εκεί στο βράχο βρέθηκε η εικόνα κρεμασμένη. Σαν το κισάκι, το πίσω μέρος. Και αυτό εκεί πάνω και στη γωνία είναι το πρώτο κελί που φτιάξανε οι μοναχοί. Το πρώτο διαστητήριο. Και σε αυτό το ξυλάκι ακριβώς βρέθηκε για πρώτη φορά η εικόνα. Δηλαδή την είδανε σε αυτό το σημείο κρεμασμένη την εικόνα μαζί με ένα φως. Παλαιότερα υπήρχαν 2 ξυλάκια σε αυτό το σημείο το πάνω, σήμερα όμως υπάρχει ένα, το οποίο έπεσε. Να μείνουμε το βράδυ καλύτερα, να φύγουμε το πρωί. Έλα Χριστέ και πάνω. Από πού θα είσαστε? Εμείς από τα Γιάννη. Εμείς από Γιάννη. Από τα Γιάννη. Εμείς είμαστε από πολύ μακριά. Είμαστε από την Πελοπόννησο. Πολύ όμορφα. Μακάρι να μας αξιώνει ο Θεός να ερχόμαστε κάθε χρόνο. Το 79. Πάρει την ονομασία και την Ήρθαμε και το 82. Κάτι η περιοχή της Λακωνίας έχει μια τοποθέτηση. Μαρία μου πιάστε τον, τώρα που το ξυρίζει κιόλας σε μένα μου λες. Πω τι έγινε. Εντάξει, λουλούδι. Τα φράγκα να κουμπίσουνε. Έτσι. Τα φράγκα δεν είναι τίποτα. Άλλο τίποτα. Αυτό να μου πεις. Μίλα μάνα. Πες κάτι. Τι να πω κάτι, τι να πω. Χαιρετίσματα στα παιδιά μου, στα γόνια μου. Ναι. Καλά είμαστε όλοι, εμείς που γεράσαμε τώρα. Πολλούς χαιρετισμούς σε όλους. Έτσι. Χαιρετισμούς. Καλημέρα να πάτε. Πες ότι να είναι κι άστο. Σε όλους τους Αυστραλέζους, πολλούς χαιρετισμούς σε όλους τους Αυστραλέζους, συγγενείς και γνωστούς και φίλους και... Μην το κουνάς, Όλα, σε όλους. Σε όλους, χαιρετισμούς πολλούς. Έλα, κάνε κούνια. Έλα εδώ ρε. Μην αφήσεις. Γιατί ρε Νίκο, έλα εδώ ρε εσύ. Άντε, ο Νίκο. Τίνο, μας μούσλανε ο Φρλίνγκας εδώ που ήρθε. Άντε. Ο Φρλίνγκας μας μούσλανε, δεν σε φωτογραφίες, Γεια χαρτιά. σου Κότσα, γεια, Τασία, παιδιά, Ματίνα, Γιώργος, όλοι είμαστε μια χαρά. Τα νέα θα σας τα πει ο Παλιούνης. Θα στα πει ο Φρλίνγκας να μ' έρθει. Λοιπόν, Και αυτό. εσύ... Μου είπε ο Φρλίνγκας να σου κάνω γράμμα, θα σου κάνω και γράμμα, αλλά σε ευχαριστώ πολύ. Και εμείς, βγεις στα Αντωνία, κορίτσια. χαιρετίσματα σε όλους. Και καλά είμαστε και η μάνα σου καλά είναι. Στον Γεια σας. Παπατσόρα, σε όλους. Γεια σας, Σε γεια όλους σας. χαιρετίσματα. Στη Γιαννούλα, στα παιδιά της, στα κορίτσια, στην Αντωνία, σε όλους. Γιατί μας μούρλανε ο Φρλίνγκας, αυτό μας τρέλοξε. Έλα. Ναι, ο Φρλίνγκας, τα χέρια. Ο Φρλίνγκας. Γεια σου Γιώτα, καλώς όρισες. Έχουμε συζήτηση. Πάει για τις Εδώ του πιάνει. σε τελωρία όλα. Τα δικά σου, τα χέρια. Birthday to you, happy birthday, hey! Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Νικολάκη. Happy birthday to you. Άντε να τα κατοστήσεις. Να τη στάθωσε κάτω στο δικό σου. Και μου λέει ωραία ιδέα η δική σου.
μου λέει ο Μπαρμπαγιάννης. Θα ρωτήσουμε και τον Γιάνγκο, λέει, με τρέχετε και θα το βουβάρω. Πού να βρεις καμία σκάλα τότε. Τα κόμματα θα το δεν λες τίποτα, εκεί μου χάριζε και του τέτοιου και του κρεβατάκι. Εμείς παγαίναμε και σαν τους Λουδιάδες και πρώτος στο κόμμα. Και την άλλη μέρα πάει στη μάνα μου και δεν έκλαιε το σταγρίνι, έκλαιε την τζακούλα που είναι. Ξέρεις τι διάβολο στα γιάτρια. Το ξέρω. Κάτι τέτοια. Μια ρόγα και εμείς τα ανοίγαμε, το στόμα δεν τη χώραγε να τη βαράει μέσα, κατάλαβες. Λοιπόν, η τζακούλα ήταν κάθε χρόνο για να κόβει από μια πύχη παγί. Να κάνει τσακούλες, πού να το πεις. Από κοριτσιά. Και ανεβαίνει ο Γιάννης, όχι, ανεβαίνω εγώ απάνω και βάσταγα ο Γιάννης και τη φούρκα. Και μην... Πήραμε τη μουσταλευριά. Εμείς με τον Γιάννη και φεύγουμε από εκεί και πάμε στη Γαλανάρα. Δεν μου λες, εκείνο εκεί φεύγω και μου το πες. Είτε και καφέ δεν πήγαμε σήμερα, είτε και στην πολυτελεία, στην πρώτη... Πες κάτι, Βερβιάννη. Αλλά εκεί να έχει. Πες κάτι. Τι να πω, δεν ξέρω τίποτα. Πες του Νίκου κάτι. Νίκο, Νίκο, είσαι καλά εκεί. Εκεί. Μπράβο, εκεί. Θες παραπάνω. Γιατί και στην Αυστράλια δεν ήταν και όχι, τα δύο χέρια τις μπουκές. Έλα, γύρω στον Παπαγιάννη. Δούλεψε για να Παπαγί. Σιγά. Εγώ ρίνω στα... Ρε, εδώ είμαστε στο χωριό όλοι μαζεμένοι. Με τον Κόλια τον έχουμε στην αγκαλιά. Χαιρετίσματα σε όλους, στο Λιώκο, στον Αλεξιμιό μου, στον Κουμπάρο και στην Κουμπάρα. Και σε όλους τους κουμαίους. Αγαπητοί μου ακροατές, βρίσκομαι πολύ χαρούμενος αυτή τη στιγμή με τους πατριώτες μου, Μιχαλάκης Φούρκας και τα παιδιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Γιώργη, τι γίνεται? Είσαι καλά? Η Αντωνιά, τα κορίτσια τι κάνουνε? Χαιρετισμούς. ΚΚΕ. Γιώργη, κοίταξε την κόρη σου τώρα, όμορφη που είναι, η κοπέλα εδώ πέρα μας τη φτιάχνει, την ευχαριστούμε βέβαια πολύ και λοιπά. Ποιος άλλος? Έλα και εσύ Παναγιώτη. Άντε Παύλο. Φωτογράφος. Έτσι, μπράβο. Έλα Γιώργη να καμαρώσεις τη γυναίκα σου. Γιώργο, όπως βλέπεις, να το κατσικάκι, το φάγαμε. Έχουμε και τη γιορτή μας σήμερα. Τον αδερφό σου, χρόνια πολλά ρε. Όλοι οι Αυστραλέζοι. Αντωνιά, τι κάνεις? Εδώ σφάζουμε αδέρφια μου σήμερα. Ωραία το αίμα. Ωραία πράγματα. Τι κάνετε εκεί? Έτσι που λέει Γιώργη, σφάζουμε σήμερα. Σφάζουμε. Θα γλεντήσουμε. Εντάξει. Πώς τα περνάτε? Πολλούς χαιρετισμούς, έρχεται ο συμπέθερος ο Παύλος. Και στεναχωρευόμαστε πολύ, γεράσαμε, δεν μποράμε. Τι να του πω, χαιρετίσματα, πες τους και καλά είμαστε εδώ ακόμα. Χαιρετίσματα πες τους, αφού με... Καλά είμαστε ακόμα και πέρασε και ένας και... Τόνα, Γιώργη, τι κάνετε, είσαστε καλά, εντάξει. Εδώ, τίποτα άλλο, καλά είμαστε. Καλώς του συμπέθερο, γεια σας, γεια σας. Γεια σου συμπέθερε, τι κάνεις? Γεια σου, καλά. Τώρα... Ανεβά συμπέθερα πάνω. Απάνω. Απάνω το Ελλανό. Αντωνιά, τι κάνεις, πώς τα περνάς? Χαιρετισμούς πολλούς. Γιατί εγώ εκείνη την ώρα που βγήκαμε έχασα και δεν... Και όταν θα έρθω πάλι θα σε δω με το μαγκουρά μια καλή νύφη. Συμπεθέρα μου, και να είστε καλοί στο σχολείο. Άντε για Κατίνα. Και πες εσύ τίποτα του Γιώργου Άννα. Άστα τα κλάματα. Δεν του λέω Γιώργου τίποτα. Γιώργο, βλέπεις η αδερφή εδώ, έβαλε τα κλάματα. Δεν πρέπει να τα πω εγώ τα νέα. Ποιο κάτω λέει ακόμα? Καλά σε γεια. Λοιπόν, κουμπάρε, άντε γεια. Στο καλό να πάτε και με το καλό να ξανασμίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι πέστε για τα παιδιά σου. Στα παιδιά Γιώργο και εκεί είμαι πολύ καλά, Θοδωρή καλά και περιμένω γράμμα σας.
για την υπόθεση εκείνη τα έστειλα τα χαρτιά και θα μου απαντήσουν. Ό,τι ώρα με αυτόσουν θα πληρώσω και θα σας στείλω την απόδειξη. Σου Γιώργο, τα νέα μας θα σας τα πει ο Παύλος. Να κάνω και το χέρι έτσι. Έλα Νίκο να πάρουμε το Παραμιχαλάκι και να το βάλουμε στη βαλίτσα. Βάλτε τον μέσα, βάλτε τον μέσα. Όπα! Μέσα Παραμιχαλάκι. Θα πάμε στην Αυστραλία. Κλείστε τη βαλίτσα. Κλείστε τη. Άντε γεια σας, άντε γεια αδερφέ. Γεια, γεια στο καλό. Ανήφ, άντε γεια. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Νικολάκη, άντε γεια. Έλα εδώ και στην Κατίνα. Νικολάκη, έλα εδώ. Εκεί πέρα γίνεται. Γιώργο, γεια, τα νέα θα στα πει ο Παύλος. Αστραλέζη, θα σας τα πω εγώ. Ξάδερφε Γιώργο, σε χαιρετώ. Βρισκόμαστε στο Κρυονέρι και τη στιγμή αυτή πάμε για μισό κιλό κρασί. Τώρα αν γίνει 3, 4, 5 το ίδιο είναι. Θα πάρουμε και τον Πακιστανό μαζί. Σε φιλό ο ξάδερφός σου Νικόλαος Κόκκος. Γεια σου. Έλα. Αυτοί μου φίλοι, τώρα φεύγουμε πάμε στην Ερυθρέα εκεί πέρα να πάμε να φάμε ένα μεζεδάκι, λίγα κρασί. Θα δούμε πώς θα περάσουμε εδώ πέρα στις μέρες που θα είμαστε και όταν θα σμίξουμε θα σας τα πω και προφορικός. Άντε γεια σας και σας αποχαιρετώ την Ελλάδα όλη. Λοιπόν, Ψάχει, τα δουλεύει γάμο το. Όπου τρώω. Γεια σου κουμπάρε, έτσι σε θέλω. Γεια σου κουμπαριό. Ας σου λέγα τι έχει αλλά. Γεια. Μιλάτε, τσουκράτε, άντε, μπράβο. Νίκολα, σου ζήτει, σ' αρέσει. Ούτε είναι. Γεια σου ρε γυναίκα. Πέρασε. Γεια σου κουμπάρε με τη γυρά σου. Δώσε ένα φιλίδα, δώσε ένα φυλάκι. Έπουσε έναν κομμάτι. Έγινε ωραίο. Beautiful. Hello. Δώσε. Φέρα χαρτιά. Κάτσε εδώ γυναίκα. Έλα, παίζεις Joy. Μαλαφόρη. Out. Με τη Μαλαφόρη. Γιώργο. Out. You win, mate. I'm win. Hey. Out. Χάνει 40. Μέσα. Όχι εγώ. Χάνει 40 σου λέω, αφού είναι μόνο χαρτιά. Αφού σου λέω. Δεν έχει λόγο τέτοια. Φέω, ας είναι ποιος είναι. Ένα, μία. Τρία. Τώρα. Plus 40. Plus 40. 40 plus 40. Yes. Tomorrow plus 40. Bloody 40 cents more, bastard. 40 cents more.
σήμερα είναι το πανηγύρι του Μεστάνη. Ο λόγος μας έχει μεγάλο πάρτι και εκπροβάει την ωραία μας ταμπέλα με το αγαδάκι μας. Όπως βλέπετε, το δικό της ρεστορατό. Με τα παιδιά του συλλογού. Βλέπετε εδώ τα hot dog, τα chips, ο Γιώργος Τσοφριτζίλας σκίζει, Γιώργος Κόκορης και τα άλλα παλικάρια μας. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε για το συλλογό μας. Γεια σας και χαρά σας. Μα αυτό θα πω γιατί δημοσιογράφος,